Παπανδρέου, κάνετε μπάνιο μέσα στο καταχύμωνο. Καταρχήν, δεν κρυώνετε? Είναι θέμα συνήθειας. Δεν υπάρχει, και νομίζω η συνήθεια πρώτα απ' όλα για μένα είναι από τα χρόνια που ήμασταν στο εξωτερικό, εξορία τότε επιχούντας και νοσταλγούσαμε την Ελλάδα και δεν είχαμε τη θάλασσα στον Καναδά και στη Σουηδία. Είχαμε όμως τις λίμνες του Καναδά και της Σουηδίας και βέβαια το καλοκαίρι, ακόμα και το καλοκαίρι, η λίμνη είναι πολύ κρύα. Λοιπόν, συνήθισα εκεί, οπότε το χειμώνα στην Ελλάδα είναι ουσιαστικά περίπου η θερμοκρασία που το καλοκαίρι είναι στις λίμνες στη Σουηδία και στον Καναδά. Είναι το κολύμπι το αγαπημένο σας σπορ ή τι άλλο σπορ κάνετε? Κάνω πολλά σπορ. Ένας πολιτικός που θέλει να κάνει σπορ έχει περιορισμένο χρόνο. Γι' αυτό προσπαθώ να κάνω σπορ τα οποία έχουν μια ευκολία. Με ποια έννοια? Ότι όποτε βρίσκομαι κοντά στη θάλασσα, είτε είναι στην Αθήνα, είτε είναι στην Πάτρα, στην Αχαΐα, βρίσκω την ευκαιρία να βάλω το μαγιό μου και να πέσω στη θάλασσα. Και άλλα σπορ, το τρέξιμο, το τζόγκινγκ, απλές γυμναστικές. Η ενασχόλησή σας με την πολιτική σας έχει κλέψει χρόνο? Θα θέλετε να κάνετε περισσότερα σπορ δηλαδή και δεν μπορείτε? Οπωσδήποτε η πολιτική έχει απαιτήσεις χρονικές, πολύ μεγάλες, αλλά για μένα η γυμναστική είναι χρέος. Χρέος και προς τον εαυτό μου, διότι λειτουργώ καλύτερα όταν κάνω γυμναστική, πιο καθαρό το μυαλό μου, πιο υγιής και τελικά αποδίδω περισσότερο και στην πολιτική και στη δουλειά μου δηλαδή. Οι Έλληνες πολιτικοί σήμερα γυμνάζονται, γιατί τουλάχιστον η εικόνα που μας δίνουν στη Βουλή κάθε άλλο παρά αθλητική είναι. Θα λέγω ότι δυστυχώς είναι λίγοι εκείνοι που γυμνάζονται και θα έπρεπε να υπάρχουν πολιτικοί, μάλλον όλοι μας θα έπρεπε να δίνουμε το παράδειγμα, διότι νομίζω ότι πια έφτασε στην κοινωνία μας. Παλιότερα η γυμναστική ήταν κάτι το περίεργο στην Ελλάδα τουλάχιστον. Και μάλιστα όχι απλώς το περίεργο, αλλά θεωρούσε κανείς ότι αυτός ο οποίος γυμνάζεται ίσως είναι και διανοητικά καθυστερημένος ή δεν έχει επιδόσεις σε κάποιους άλλους τομείς. Δηλαδή είχαμε τελείως ξεφύγει από το αρχαίο μας ρητό. Και θα έλεγα ότι αν γίνεται, θα έπρεπε και οι πολιτικοί να γυμνάζονται περισσότερο. Υπάρχει ακόμα μια εικόνα του πολιτικού αρκετά συντηρητική. Πολιτικός ο οποίος πρέπει να ντύνεται με έναν τρόπο, πρέπει να μιλά με έναν τρόπο, πρέπει να σκέφτεται με έναν τρόπο, πρέπει να συμπεριφέρεται με έναν τρόπο που δεν είναι φυσιολογικός και δεν είναι και σύγχρονος. Πόσο χρονών είστε? 37 χρονών. Και νομίζετε θα συνεχίσετε να αθλείστε για πολλά χρόνια ακόμα? Όσο αντέχω, νομίζω μέχρι τις τελευταίες στιγμές της ζωής μου θα αθλούμε. Διότι νομίζω ότι είναι ένα μέρος της ζωής μου, δεν είναι κάτι ξεχωριστό. Είναι όπως η καθημερινή ζωή, ο ύπνος, το φαΐ, είναι και αθλητισμός για μένα.